Άγγελος. Θα πω το ποδήλατο. Πιστεύω είναι ένα τραγούδι που μου ταιριάζει στη φωνή μου. Το ποδήλατό μου ήταν πάντοτε δικό μου. Κάνα το καμπάνι στο καλά μου. Είναι πολύ ωραία εικόνα μας το ποδήλατο. Είναι το μέσον της διαφυγής μου, ό,τι και να συμβαίνει. Ακόμα και αν αυτό γίνεται μόνο πια στο όνειρό μου. Ήμουν μικρό παιδάκι. Να σου βγαίνει περισσότερη έκφραση στο πρόσωπό σου. Γιατί τώρα είναι αδιάφορο το πρόσωπό σου σε σχέση με αυτό που τραγουδάς. Πάμε για το πέταγες. Πάμε! Ποδήλατο και φεύγω για τα δύνατο, κρατάω στο χέρι το κλειδί. Κάνω το τιμόνι, ο σφιγμός μου δυναμώνει, το έργο κάπου το έχω ξαναδεί. Ήμουν μικρό παιδάκι με καθαρή καρδιά. Είχα το όνειρό μου, το ποδήλατό μου κι όλα έμοιαζαν σωστά. Έγινα 16 κι όλα ήταν εντάξει, είχα μια ζωή μπροστά. Το μου ήταν πάντοτε δικό μου και με πήγαινε πολύ μακριά. Μέσα στη Σαχάρα σαν την πιο βαθιά λαχτάρα μου οδηγούσε πέρα απ' τη χαρά. Και τώρα στον αγώνα ξανά απ' την αρχή, φόρσα στο βετάλι να έρθουνε κι οι άλλοι. Πάμε για ορθοπέτανε. Τα ποδήλατά μας όπως τα όνειρά μας ξέρουν από ανηφοριές. Ξανά απ' την αρχή, φόρσα στο βετάλι να έρθουνε κι οι άλλοι. Πάμε για ορθοπέτανιες. Τα ποδήλατά μας όπως τα όνειρά μας ξέρουν από ανηφοριές. Άγγελος Παπανδριανός. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Τέρι μου, αγορίνα μου, να μου είστε καλά. Τα κοντρά μου. Άγγελε, έφερες το κλίμα των δημοτικών εκλογών. Βλέπω μπλούζες κόκκινες, πανό. Τι φίλοι είναι αυτοί που έχεις? Οικογένεια, συγγενείς, αδέλφια, ξαδέλφια. Τι οικογένεια? Από Ύδρα, από Άργος. Άμα το και τι ξέρανε, δεν βλέπω εδώ πέρα. άμα το ξέρανε οι πολιτικοί θα σε είχαν βάλει στους συνδυασμούς με τόσο κόσμο. Είχα την καταστάτη. Να πω 2-3 πραγματάκια. Θέλω να πω συγχαρητήρια στον Άλεξ. Άλεξ, είστε αρκετοί χορογράφοι που είστε σημαντικοί. Αυτό που πολλές φορές όμως βλέπω είναι επανάληψη ίδιων μοτίβων. Σε βοηθάει μεν το τραγούδι, αλλά έχεις μια ευρηματικότητα καταπληκτική. Φιλάκια πολλά, σε ευχαριστώ γιατί το καταδέτεις στην εκπομπή μας. Ευρηματικότητα, δηλαδή διαφορετικά πράγματα. Πολύ διαφορετικά. Ευχαριστώ. Πέραν του χορογραφικού αυτό, ένα δεύτερο στοιχείο είναι
Δυστυχώς εδώ και 2 τραγούδια, γιατί με τα τραγούδια το βλέπω, με ειδοποίησαν οι συνεργάτες μου ότι η Παμπίνα ζήτησε να αποχωρήσει. Μετά από το τραγούδι της ανέβηκε, πήγε πάνω στα παιδιά, στο κοντρόλ και είπε εγώ φεύγω. Δεν έχει κάτι με μας που τις μιλήσαμε, με τον τρόπο που τις μιλήσαμε, δεν το αντέχω, είπε. Αυτή τη στιγμή οι συνεργάτες μου προσπαθούν να αντιμετωπίσουν ώστε αν θέλει να φύγει θα φύγει. Και θα τους το προτείνω και εγώ αν θέλει να φύγει να φύγει. Απλά να μην είναι εν θερμό. Βεβαίως, αν στο τέλος δεν βγει να ακούσει τη βαθμολογία, είναι ένα επιβαρυντικό στοιχείο. Αλλά εγώ προσωπικά θέλω να της δώσω και τη δυνατότητα αυτής της νύχτας να αποφασίσει. Και αν θέλει, μπορώ και να τη συμβουλέψω. Και δεν σημαίνει ότι θα τη συμβουλέψω να μείνει, γιατί αν κάποιος δεν αντέχει, πρέπει να φύγει. Και η Παμπίνα, ακριβώς αυτό είπαμε. Σπουδαία φωνή είναι. Αλλά έδειξε, ενώ το θέλε τόσο πολύ, πιστέψτε με πόσο πολύ το ήθελε, που όταν μπήκε τη δεύτερη φορά μέσα στη Χαρά, από την ώρα που μπήκε, από την επόμενη μέρα, δεν νιώθει η ίδια καλά. Αν πραγματικά αυτό δεν μπορεί να το ξεπεράσει, πρέπει να φύγει. Αλλά αν είναι γιατί δεν μπορεί να αντέξει μια κριτική, πρέπει να τσαλωθεί, να ακούει τις κριτικές και να προχωράει μπροστά. Γιατί είναι σπουδαία φωνή και πρέπει να το κάνει. Άρα λοιπόν, εγώ έχω και την αγωνία να δω αν η Παμπίνα στο τέλος την πείσουν και παρουσιαστεί. Αλλιώς θα έχουμε την πρώτη και οθελή αποχώρηση και θα αποφασίσει η παραγωγή τι θα κάνει. Τον Άγγελο τώρα, που τραγούδισε το ποδήλατο, τον Νικολόπουλου Δαβαράκη, θα τον κρίνει η Σοφία Βάσου. Άγγελε, καλησπέρα. Μας τραγούδησες πάρα πολύ όμορφα. Ωραία έκφραση στο πρόσωπό σου. Καλά, να πει μια κουβέντα, εντάξει. Τη μόνη παρατήρηση που έχω να κάνω σήμερα, που εσύ συνήθως δεν το κάνεις αυτό, είναι ότι είχες βιμπράτο. Διαρκές, σε όλο το τραγούδι. Μήπως σου βγήκε από το ποδήλατο ή η χαρά. Η χαρά υπερβολική. Απλά, ναι, θα το ακούσεις και αύριο. συμμετείχε στη χορογραφία, μίλαγε με τα παιδιά, ήταν όλο αυτό το πράγμα. Μ' άρεσε πολύ όμως και είχες και ωραία έκφραση στο πρόσωπο αυτό που λέγαμε. Και νομίζω ότι με τον Άγγελο ολοκληρώσαμε τον κύκλο. Όχι, είναι και μια τάτσιου. Και τι τάτσιου, Ευαγγελία. Άγγελε, πήγαινε μέσα να είσαι καλά, αγόρι μου.